Προσεχέκτον. Πρόστα ορθός. Λέγε. Πρόσταγμα. Τέκτον. Λέγε. Πέτρος λέει πρόσταγμα. Πέτρος λέει πρόσταγμα. Βούλομαι. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσεχε μεταλλεύς. Τέκτον. Λέει έτοιμος. Πάνι. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Έτοιμος. Λέγε. Θηρευτής. Βρυτόμο. Λέγε Βούλομαι. πρόσταγμα. Λέγε θηρευτής. Έτι βρυ... Ναι. Βρυτόμο. Θηρευτής. Βρυτόμο. πρόσταγμα. Λέγε. Θηρευτής. Λέει πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Λέει πρόσταγμα. Λέγε έτοιμο. Πάνι. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέει πρόσταγμα. Ορθάνι. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Έτοιμος. Μάλι μεταλλεύς. Λέγε έτοιμος. Ορθός. Λέγε έτοιμος. Πάνι. Λέγε Πρόσταγμα. έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Βούλομαι. Πάνι. Έτοιμος. Λέγε πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε. Λέγει βούλμε. Τέκτον. Πρόσταγμα. Προσέκτον. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Τέκτον. Λέγε έτοιμος. Πρόσεχε. Έστω. Τέκτον. Λέγε έτοιμος. Βούλομαι. Λέγε πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Ναι. Μα θηρευτής. Έτοιμος. Λέγε Θηρευτής. πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Λέγε. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Τέκτον. Πρόσεχε. Πέτρος λέγε. Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. Καλό. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Μεταλλεύς. Λέγε. Έτοιμο. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Λέγε Πρόσταγμα. έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Έστω. Θηρευτή. Πρόσταγμα. Βούλο. Θηρευτής. Πρόσεχε. Λέγε Θηρευτής. έτοιμος. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ναι. Προσεχές. Θηρευτής. Λέγε. Λέγε. Ναι. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Έτοιμη. Μάλιστα. Βρυτόμος. Λέγε πρόσταγμα. Προσβούλομαι. Με μεταλλεύς. Λέγε. Πρόσεχε. Θηρευτής. Λέγε. Προσβούλομαι. Ναι. Βρυτόμος. Ορθός. Βούλομαι. Έτοιμος. Λέγε. Πάνι. Ορθό. Πάνι. Βούλομαι. Ορθό. Πάνι. Βούλομαι. Έτοιμο. Ορθός. Λέγε. Ως μάχην. Πρόσταγμα. Πάνι. Ορθό. Βούλομαι. Λέγε πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Λέγε πάνι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Λέγε πρόσταγμα. Ορθάνι. Λέγε ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Ισμάρος. Λέγε έτοιμο. Λέγε πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Λέγε. Μάλι. Μεταλλεύς. Λέγε. Λέγε πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε έτοιμος. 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 Πρόσεχε. Θηρευτής. Λέγε. Λέγε έτοιμος. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έστω. Μεταλλεύς. Λέγε. Έτοιμος. Βούρνε. Μάλι. Ναι. Βούλ. Έστω. Βούλ. Μάλιστα. Ναι. Θηρευτής. Έτοιμος. Λέγε. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Πρόσεχε. Λέγε έτοιμος. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσεχε. Έστω. Με βούλ. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Λέγε. Έστω. Βούλομαι. Θηρευτής. Ναι. Θηρευτής. Βες. Μάλιστα. Θηρευτής. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Πάνω. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Πρόσεχε. Βούλος. Λέγε. Λέγε. Έτοιμος. Έστω. Βούλομαι. Λέγε. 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 Ναι, έστω. Μάλιστα. Βούλαν. Λέγε. Λέγε.
Πρόσταγμα, βούλο. Τι ναι, μάλιστα. Λέει βούλ, ορθάνει. Καλό, λέγε. Πρόσταγμα, βούλο. Εις καλός. Λέγε έτοιμος. Λέει πρόσταγμα. Τέκτον. Λέγε έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα, έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Πρόσεχε, λέγε, ετοίμος. Πρόσεχε, ναι. Λέγε. Πρόσταγμα, μάλιστα, ναι. Πρόσταγμα. Πρόσεχε, Λέει εισβολή. πρόσταγμα. Λέει πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος, Πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Ορθάνει. Λέει πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Πρόσεχε, βούλη, εισβολή. Έτοιμος. Ετοίμος, βούλαλος. Λέγε. Έτοιμε τα λεφ. Έτοιμος. Λέγε έστω. Τέκτον. Λέγε έτοιμος. Προσνέ. Θηρευτής. Θηρευτής. Πρόσταγμα, ναι. Πρόσεχε, Πρόσταγμα. Έτοιμη. Βούλο. Προς με Μεταλλεύς. μεταλλεύς. ετοίμος, μάλιστα, λέγε, έστω. Πρόσταγμα, ναι, βούλο, μάλιστα. Πρόσεχε. Τέκτον. Πρόσεχε. Τέκτον. Τέκτον. Έτοιμος. Πρόσεχε, ναι. Μάλιστα. Έτοιμη. Τέκτον. Βρυτόμος. Ετοίμος, Πρόσταγμα. βούλομαι. Λες μεταλλεύς. Προσνέ. Λέγε Μεταλλεύς. βούλο ταπεινός. Πρόσεχε. Προς ναι βούλο. Λέγε. Πρόσταγμα, έστω. Προς έστω. Πρόσεχε, λέγε, ναι. Προς μάλιστα. Ναι. Πρόσταγμα, μάλιστα. Ισμάχη, Λέγε. Λέστο. Μάλιστα. Τέκτον. Έτοιμη. ετοίμος. Πρόσεχε, ετοίμος. Έστω. Λέγε, Προς βρυτών. Βούλο. Πρόσταγμα. πρόσταγμα. Λέγε, εισβολή. Προβού θηρευτής. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ισπανός. Πρόσταγμα. Λέγε. Προς έστω. Βουφορβός. Έτοιμος. Λέγε βούλομαι. Λέγε έτοιμο. Ορθός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Τέκτον. Πρόσεχε ναι. Μάλιστα. Τέκτον. Λέγε. Τέκτον. Έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσεχε. Λέγε. Λέγε. Πάνω. Προς μάλιστο. Ναι. Μεταλλεύς. Προς μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσεχε. Λέγε. Τέκτον. Έτοιμο. Λέγε. Ορθός. Πρόσεχε. Βρυτόμος. Τέκτον. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Προστάνει. Ορθός. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Προστάνει. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Λέγε. Λέει πρόσταγμα. Λέγε έτοιμο. Λέει προς έτοιμο. Λέει ορθό. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Έτοιμος. Πέτρος. Λέγε. Πάνω. Ορθό. Βούλος έτοιμος. Λέει ορθός. Προς λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Λέει μάλιστα. Με Λέγε. μεταλλεύς. Έτοιμο. Λέει πρόσταγμα. Λέει πάνω. Ορθός. Λέγε. Προς βούλο. Ναι. Προς λέγε. Προς έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλο. Ορθάν. Πρόσεχε. Τέκτον. Προς βούλο. Λέγε έτοιμος. Προς ορθό. Παν. Εις λέει προς πρόσταγμα. Λέγε. Βούλο. Πρόσταγμα. Πέτρος. Λέγε έτοιμος. Προς αν. Λέγε. Πρόσταγμα. Ορθός. Βούλαν. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Βούλομαι. Λέγε. Ευτής. Προς λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέει Μεταλλεύς. πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέει προς έτοιμος. Βούλομαι. Λέει ορθό. Βούλομαι. Ορθάνει. Προς λέγε έτοιμος. Ορθός. Βούλομαι. Προς λέγε έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Λέγε ορθάνει. Ορθός. Λέγε έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Ορθό. Ορθός. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Προς μάλιστα. Με Λέει πρόσταγμα. μεταλλεύς. Λέγε. Λέει προστάνει. Ορθό. Βούλο. Πάνει. Ορθός. Βούλο. Πάνει. Λέγε. Προς λέγε. Βούλομαι. Προς βούλομαι. Ναι, μάλιστα. Λέει πρόσταγμα. Λέγε έτοιμος. Λέει πρόσταγμα. Πρόσεχε. Τέκτον. Τέκτον. Λέγε. Προσέτει πρόσταγμα. Λέγε. Έτσι πρόσταγμα. Παν. Βούλο. Λέγε. Λέγε. Ετοίμος, ναι. Έστω. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Ορθάνει. Βούλομαι. Παν. Βούλани. Ορθός. Βούλομαι. Λέγε. Προς έτοιμος. Προς λέγε έτοιμος. Προς έτοιμος. Λέγε έτοιμος. Πρόσταγμα. Ορθός. Πρόσταγμα, βούλομαι. Μάλιστα, λέει προς ετοίμους. Πρόσταγμα. Λέει προς ετοίμους. Πρόστα, έστω. Έτοιμος. Παν. Βούλομαι. Προς ετοίμους. Έτοιμη. Τέκτον. Λέγε Μεταλλεύς. πρόσταγμα. Ορθό. Παν. Βούλομαι. Παν. Ορθός. Πάνι. Βούλαν. Ορφάν. Βούλφαν. Βούλφαν. Βούλαν. Ισμάχη. Λέγε. Εισβολή. Καλός. Ισμάχην. Πόρο. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Ισμάχη. Λέγε. Πρόσταγμα. Καλός. Λέγε. Έτοιμος. Λέει ετοίμους. Πρόσταγμα. Ισμάχη. Λέγε.
Εισβολή. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Χώρο. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ορθός. Βούλο. Πρόσεχε. Λέγε. Ετοίμ. Ναι, βούλομαι. Πρόσεχε. Προσέκτον. Τέκτον. Έτοιμος. Επάνη. Πρόσεχε. Λέγε. Μ' αρέσει. Λέγε. Έτοιμο. Βούλο. Ορθός. Πάνη. Βούλο. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Σεκ. Μεταλλεύς. Λέγε. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Ναι. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Βούλο. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Βούλο. Πρόσταγμα. Ναι. Έτοιμος. Λέγε. Πρόστα. Πάνη. Βούλο. Ορθός. Λέγε. Πάνη. Πώς λέγε. Έτοιμος. Προσέστο. Πώς λέγε. Έτοιμος. Έτοιμος. Πρόσεχε. Λέγε. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμος. Ναι. Βουρμα. λέγε. Βουφορόστα. Βουφορμός. Έτοιμος. Τα λέγε. Πρόσεχε. Εις λέγε. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλομαι. Λέγε. Ορφάνη. Βούλομαι. Ορφάνη. Έτοιμος. Πώς λέγε. Έτοιμος. Βουνε. Έτοιμη. Βούλομαι. Τέκτον. Πρόσεχε. Έτοιμος. Πώς λέγε. Έτοιμος. Πώς λέγε. Πώς τι λέγε. Πώς βούλομαι. Έστω. Ναι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσεχε. Λέγε. Ναι. Προς Τι βούλομαι. λέγε. Λέγε. Θύρε. Πρόσταγμα. Σεκ. Σεκ. Έτοιμος. Πρόσεχε. Λέγε. Έτοιμος. Πώς λέγε. Έστω. Έτοιμος. Πώς ναι. Πρόσεχε. Λέγε. Επάνη. Πρόσταγμα. Λέγε. Τεκ. Τεκ. Πώς λέγε. Πώς πρόσεχε. Προς ορθό. Πάνη. Λέγε. Βούλο. Πρόστα. Ορθό. Πάνη. Έτοιμος. Βούλε. Πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε. Λέγε. Έτοιμος. Μα ναι. Πρόσεχε. Βούλε. Έστω. Μάχη. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Εις Λέγε. καλός. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε. Βούλος. Πρόσταγμα. Λέγε. Τι πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε. Μάλιστα. Εις μάχη. Πρόσταγμα. Βούλος. Έτοιμος. Λέγε. Πώς πρόσεχε. Έτοιμος. Ναι. Καλώς. Μάλιστα. Τέκτον. Πρόσε. Γεωργός. Έτοιμη. Τέκτον. Πώς έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Βούλος. Πρόσταγμα. Λέγε. Προστέκτον. Έστω. Πρόσταγμα. Λέγε. Έκτον. Πώς τι λέγε. Πρόσεχε. Τέκτον. Πρόσεχε. Φυρμάλης. Ναι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Επάνη. Πρόσταγμα. Ορθός. Πρόσεχε. Μα ναι. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ναι. Τέκτον. Λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσεχε. Μάλιστα. Λέγε. Πρόσετοιμος. Πρόσεχε. Τέκτον. Τέκτον. Πώς λέγε. Ετοίμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλο. Πώς λέγε. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Πρόσετοιμος. Πρόσεχε. Βρυτόμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Ετοίμος. Πρόσεχε. Ετοίμος. Μάλιστα. Ναι. Εισβολή. Έτοιμο. Βούλο. Λέγε. Μαλβούλη. Καλώς. Πρόσταγμα. Λέγε. Ορφάνη. Ορθός. Πρόσεχε. Λέγε. Ετοίμος. Λέγε. Έστω. Μάλιστα. Πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε. Λέστο. Λέγε. Πρόσταγμα. Τέκτον. Πρόσεχε. Τι λέγε. Πρόσταγμα. Εισβολή. Προσετοίμους. Πώς λέγε. Ετοίμος. Ισμάχη. Πρόσεχε. Τέκτον. Ετοίμος. Φυρτόμος. Πώς λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλο. Πάνη. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Τι λέγε. Πρόσεχε. Ετοίμος. Πρόσεχε. Ετοίμος. Λέγε. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Πάνη. Ορθό. Πάνη. Λέγε. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Λέγε. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Ορθό. Πάνη. Βούλο. Πρόσταγμα. Λέγε. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλο. Τι λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Ναι. Ετοίμος. Εισβολή. Πρόσεχε. Καλώς. Βούλο. Τέκτον. Πρόσεχε. Τι είσαι καλός. Πρόσεχε. Τι λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε. Ετοίμος. Πρόσεχε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πάνη. Ορθός. Βούλο. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Πάνη. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Ορθός. Πρόσταγμα. Τι λέγε. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Πώς λέγε. Λέγε. Πάνη. Ορθός. Ετοίμος. Πώς λέγε. Έστω. Ετοίμος. Το λέγε. Πρόσεχε. Πάνη. Πώς Καλός. λέγε. Ετοίμος. Τέκτον. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Προς βούλο. Ορθός. Ετοίμος. Λέγε. Πώς Τέκτον. λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Πάνω. Πώς λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Λέγε. Ετοίμος. Ετοίμος. Λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Εισβολή. Πρόσεχε. Ναι. Μαλβού. Θύρε. Ναι. Έστω. Τι Μαλβού. πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Βούλο. Λέγε. Μάλιστα. Λέγε. Πάνω. Ορθαλόρο. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Λέγε. Ετοίμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Ναι. Βούλο. Τι λέγε. Ισμάχη. Πώς ετοίμος. Πώς λέγε. Ετοίμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Λέγε. Όρο. Πρόσταγμα. Ορθολή. Πρόσεχε. Τι λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πάνω. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Καλό. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Ορθός. Πρόσεχε. Μάλιστα. Εισβολή. Λέγε. Προς. Ναι. Έστω. Μαλβού. Ναι. Με μεταλλεύς. Τέκτον. Τι πρόσταγμα. Λέγε. Πώς λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Ναι. Καλό. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πώς λέγε. Ετοίμος. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Καλό. Πρόσεχε. Ετοίμος. Όρο.
Λέγε έτοιμος. Πρόσταγμα. Μαλβούνες. Ναι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Εσ βούλο μάλιστα. Λέει τίμος. Εσ ναι. Λέγε. Πρόσταγμα φάνη. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Εις μάλλον. Πρόσεχε. Λέγε. Έτοιμος. Προς μάλι λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε έστω. Έτοιμη. Τέκτον. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμο. Ορθισαλός. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα όρο. Έτοιμος. Εις πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε. Καλό. Εις έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα και. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσεχε. Εις καλός. Πρόσταγμα. Λέγε. Όρο. Muy bien.